Το λόγο έχει ο κύριος Ασπράκαθος, ο οποίος, επαναλαμβάνω, είναι Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Πατρέων, εκπρόσωπος του Δημάρχου Πατρέων εδώ, αλλά έχει και μια επιστημονική ιδιότητα πολύ δυνατή. Είναι καθηγητής μηχανολογίας και αεροποτικής και αεροναυπηγικής στο Πανεπιστήμιο Πατρών, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Ασπράκαθε. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε. Εγώ ευχαριστώ πολύ και εκ μέρους του Δημάρχου μας Κώστα Πελετίδη για την πρόσκληση να συμμετέχουμε στη σημερινή ενημερωτική εκδήλωση στο όμορφο και φιλόξενο νησί σας. Όπως είναι γνωστό και από την ιστορία, όπως είπε και ο Δήμαρχος, και το είδα από κοντά σαν επισκέπτης, επίσης είναι το αγαπημένο νησί της νεολαίας. Αυτό αποκόμισα εγώ τουλάχιστον. Θα αναφερθώ στους λόγους της αντίθεσης του Δήμου της Πάτρας στην εγκατάσταση γιγάντιων ανεμογεννητριών στις θάλασσές μας, που έχουν παντού κοινά χαρακτηριστικά, όπως επίσης και στις κινητοποιήσεις στο Δήμο μας και στην περιοχή. Οι κυβερνήσεις διαχρονικά, με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με οδηγό τα συμφέροντα των ενεργειακών ομίλων, φόρτωσαν τα βουνά και τις πλαγιές μας με ανεμογεννήτριες και τις καλλιεργήσιμες εκτάσεις με φωτοβολταϊκά. Τώρα έφτασε η ώρα για την εκμετάλλευση της θάλασσας. Το σχέδιο ανάπτυξης των πλωτών και σταθερής βάσης υπεράκτιων αιωλικών πάρκων περιλαμβάνει 25, τώρα γίνανε 23 θαλάσσιες εκτάσεις με δυναμικότητα 12,4 γιγαβάτ. Η μέγιστη ισχύ στην οποία αξιοποιούμε στην Ελλάδα είναι 12 γιγαβάτ. Αυτό το λέω έτσι για να το κάνουμε μια σύγκριση. Ενώ ήδη το 55% της ηλεκτρικής ενέργειας της χώρας μας προέρχεται από ανανεώσιμες πηγές, δηλαδή δωρεάν ενέργεια από τον ήλιο και τον αέρα, όπως μας λένε, οι λογαριασμοί του ρεύματος είναι αβάσταχτοι για τη λαϊκή οικογένεια και οι επενδυτές απολαμβάνουν εγγυημένες τιμές. Από την άλλη, μέσα σε ένα πεντάμινο απορρίφθηκαν 380 γιγαβατόρες που αντιστοιχούν σε ετήσια κατανάλωση 60.000 νοικοκυριών. Μέχρι το 2030, στο όνομα της πράσινης μετάβασης, η εγκατεστημένη ισχύ των ΑΠΕ θα φτάσει περίπου τις 30 γιγαβάτ, δηλαδή ισχύ πολλαπλάσια από την απαιτούμενη για την εσωτερική ζήτηση, ώστε να γίνει η Ελλάδα τροφοδότης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μαζί με το υγροποιημένο που μας είπε ο κ. Κουλικίδης πιο μπροστά, για την ενεργειακή απεξάρτηση από τη Ρωσία και των χωρών που υποστηρίζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση στους παγκόσμιους ανταγωνισμούς και τις πολεμικές αναμετρήσεις όπως της Ουκρανίας. Όπως και στη θαλάσσια περιοχή μεταξύ Αλεξανδρούπολης και πολύ κοντά στη Σαμοθράκη, όπως είδαμε, έτσι και μέσα στον Πατραϊκό, από τον Άραξο μέχρι και το Αντίριο, προβλέπεται η εγκατάσταση ενός γιγάντιου υπεράκτιου αιωλικού πάρκου σύμφωνα με τους σχεδιασμούς τους. Η θαλάσσια έκταση που θα καταλαμβάνει το πάρκο των παράκτιων, καλά το λέτε, ανεμογεννητριών, στο Πατραϊκό είναι 139.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή είναι μεγαλύτερο από την πόλη της Πάτρας, όχι από το Δήμο της Πάτρας, από την πόλη. Θα εγκατασταθούν πάνω από 50 τεράστιες ανεμογεννήτριες των 15 ΜΒ, ύψος πάνω από 300 μέτρα όπως υπόθηκε και πριν, και αυτό το λέει μέσα στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, γιατί έχουν μεγάλη αποδοτικότητα. Η συνολική ισχύ θα είναι 695 ΜΒ, πολύ κοντά στην ακτογραμμή, δηλαδή σε κατοικημένες περιοχές και παραλίες κολύμβησης, καθώς και σε αλλιευτικές περιοχές. Θα είναι σταθερής έδρασης. Δεν είναι μόνο οι δικές σας σταθερής έδρασης, θα είναι και οι δικές μας, γιατί ο Πατραϊκός είναι ρηχός και είναι στα 59 μέτρα. Αυτές προστίθενται σε μια ιδιαίτερα επιβαρημένη περιοχή με εγκατεστημένες και αδειοδοτημένες ανεμογεννήτριες γύρω στα βουνά και τις πλαγιές του Πατραϊκού κόλπου και στην περιοχή και τα βουνά της Ναυπακτίας.
Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι οι περιβαλλοντικές μελέτες εξετάζουν τις επιπτώσεις χωριστά για κάθε εγκατάσταση και όχι προσθετικά από όλες. Και έτσι τα παρουσιάζουν όπως συμφέρει στους λεγόμενους επενδυτές με κρατικές ή ευρωπαϊκές επιδοτήσεις, δηλαδή με δικά μας χρήματα. Επίσης, είναι εγκαταστάσεις που λειτουργούν με πολύ λίγο προσωπικό, οπότε δεν έχει κανένα όφελος η τοπική κοινωνία. Έχει ήδη εκδηλωθεί ενδιαφέρον από 5 κοινοπραξίες επιχειρηματικών ομίλων. Αν χρειαστεί μπορώ να σας αναφέρω και ονόματα, και υπάρχει και η πληροφορία για άδειες στα πιλωτικά έργα, όπως επιβεβαιώθηκε και από τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού. Τα όρια του υπεράκτιου αιωλικού πάρκου του Πατραϊκού είναι κοντά σε υδατικά συστήματα και σε επαφή με τα πάρκα λιμνοθαλασσών του Μεσολογγίου. Θα έχει σοβαρές επιπτώσεις στα ενδιαιτήματα προστατευόμενων θαλασσιών εδών και γενικά στα οικοσυστήματα του κόλπου, καθώς επίσης και στην αλληλεία, όπως αναφέρθηκε και σε εσάς. Η οριοθετημένη περιοχή του αιωλικού πάρκου του Πατραϊκού περιβάλλεται από χερσαίες περιοχές Natura και είναι πάρα πολύ κοντά στον Κορινθιακό, που έχει ενταχθεί στις προστατευόμενες περιοχές Natura. Όλες οι κυβερνήσεις με τη σειρά έχουν διαμορφώσει ένα νομοθετικό πλαίσιο ώστε να εξασφαλίζεται η υψηλή κερδοφορία των επιχειρήσεων λειτουργίας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε βάρος του περιβάλλοντος. Με τους συγκεκριμένους νόμους δίνεται η δυνατότητα να εγκαθίστανται ανεμογεννήτριες κοντά σε κατοικημένες περιοχές ή και σε προστατευόμενες περιοχές, προκαλώντας τεράστια προβλήματα στους κατοίκους και υποβαθμίζοντας το περιβάλλον. Αυτή η πολιτική, μαζί με την απελευθέρωση της αγοράς ενέργειας και το χρηματιστήριο ενέργειας, οδηγεί, όπως το αισθανόμαστε και το βλέπουμε κάθε μέρα, στην εκτόξευση των λογαριασμών της ηλεκτρικής ενέργειας, αύξηση της ενεργειακής φτώχειας και κόψιμο του ρεύματος σε πολλές κατοικίες και μικροεπαγγελματίες. Η ληστρική επιδρομή στο καθημαγμένο εισόδημα των εργαζομένων και μικροεπαγγελματιών δεν είναι στρέβλωση, όπως μας λέει ο κύριος Πρωθυπουργός, αλλά είναι στον πυρήνα αυτής της πολιτικής και στη φύση του κοινωνικού μας συστήματος που κυριαρχούν λίγοι. Η ενέργεια θα έπρεπε να είναι κοινωνικό αγαθό και είναι αναγκαίο να αξιοποιηθούν όλες οι τεχνολογίες και πηγές παραγωγής ενέργειας, μεταξύ των οποίων και η ΑΠΕ σχεδιασμένα, με βάση τις λαϊκές ανάγκες και την προστασία του περιβάλλοντος και όχι για τα κέρδη των ενεργειακών ομίλων. Δηλαδή έχουμε λιγνίτη, έχουμε σταματήσει καινούργια εργοστάσια και δεν δουλεύουν και πολλά άλλα που θα μπορούσαν να γίνουν. Είχαμε προηγούμενη εμπειρία όσον αφορά την προάσπιση των λαϊκών συμφερόντων. Η Δημοτική Αρχή της Πάτρας μαζί με τους φορείς των κατοίκων εμπόδισαν αγωνιστικά την εγκατάσταση ανεμογεννητριών πολύ κοντά σε οικισμούς του Δήμου μας στις πρόποδες του Παναχαϊκού και του Ερήμανθου. Από την πρώτη στιγμή η Δημοτική Αρχή της Πάτρας ασχολήθηκε με το θέμα της χωροθέτησης των υπεράκτιων αιωλικών πάρκων και μελετήσαμε τις σοβαρές περιβαλλοντικές επιπτώσεις και αναδείξαμε τα συμφέροντα που εξυπηρετούν. Από την πρώτη στιγμή τα μέλη της Λαϊκής Συσπήρωσης, που είναι εκπρόσωποι του Δήμου Πατρέων στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Προστασίας και Ορθολογικής Ανάπτυξης του Κορινθιακού Κόλπου, μεταξύ των οποίων είμαι και εγώ, στο οποίο συμμετέχουν 14 δήμοι που περιβάλλουν τον Κορινθιακό, πρότειναν ψήφισμα με τίτλο «Όχι στο γιγαντιαίο αιωλικό πάρκο μέσα στον Πατραϊκό Κόλπο», το οποίο εγκρίθηκε ομόφωνα. Μετά από πρόταση της Δημοτικής Αρχής, το θέμα συζητήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Πατρέων, που μεταξύ των άλλων αποφάσισε τα παρακάτω. Η κυβέρνηση να πάρει πίσω τους σχεδιασμούς της, που περιλαμβάνουν εγκατάσταση γιγαντιαίων ανεμογεννητριών στον Πατραϊκό Κόλπο, με κριτήριο την αύξηση των κερδών των επιχειρηματιών της ενέργειας, χωρίς να υπολογίζονται οι επιπτώσεις στη ζωή των κατοίκων της περιοχής και στο περιβάλλον. Καλούμε το λαό της Πάτρας, αλλά και των υπόλοιπων δήμων της περιοχής, με την οργάνωσή του και τις κινητοποιήσεις του, να μπλοκάρει την εγκατάσταση του υπεράκτιου αιωλικού πάρκου στον Πατραϊκό Κόλπο. Διεκδικούμε να μην πραγματοποιηθεί
καμία ανάπτυξη πλωτών ή σταθερής βάσης υπεράκτιων αιωλικών πάρκων στον Πατραϊκό, να μην παραδοθεί ο φυσικός πλούτος της περιοχής μας στους επιχειρηματικούς ομίλους, να εξασφαλιστεί ουσιαστική προστασία του περιβάλλοντος και του φυσικού πλούτου, να καταργηθούν οι αντιπεριβαλλοντικοί νόμοι και οι σχετικές διατάξεις που επιτρέπουν ενεργειακές επενδύσεις για τα συμφέροντα των λίγων, να καταργηθεί το χρηματιστήριο ενέργειας, φθηνό ρεύμα για τα λαϊκά νοικοκυριά, καμία διακοπή ρεύματος σε εργατική λαϊκή οικογένεια, μικρούς επαγγελματίες και αγρότες. Βγήκαν μερικοί καλοθελητές και μας είπαν ότι έχουμε πολλά ακόμα βήματα ώσπου να φτάσουμε στην εγκατάσταση. Όμως, όπως έλεγαν και οι αρχαίοι μας, κάλλιο προλαμβάνει παρά θεραπεύει. Και εμείς συνεχίσαμε. Με πολύ μεγάλη συμμετοχή φορέων από ολόκληρη τη Δυτική Ελλάδα, πραγματοποιήθηκε στις αρχές Οκτωβρίου στο Εργατικό Κέντρο Πάτρας η σύσκεψη ενάντια στη χωροθέτηση και εγκατάσταση του υπεράκτιου αιωλικού πάρκου στον Πατραϊκό. Οι παραβρισκόμενοι στην κατάμεστη αίθουσα του Εργατικού Κέντρου προσυπέγραψαν το σχετικό κάλεσμα της Δημοτικής Αρχής και 5 εργατικών κέντρων της περιοχής, όπως επίσης και του Συλλόγου της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Ετωλακαρνανίας και του Συλλόγου Επαγγελματιών Αλλιέων Λιμνοθάλασσας Ετωλικού και Μεσολογγίου. Όλοι οι παραβρισκόμενοι και οι ομιλητές με μαχητικό πνεύμα δήλωσαν έτοιμοι να αγωνιστούν για να μην γεμίσει με πλωτές ανεμογεννήτριες και ο Πατραϊκός, να μην αλλοιωθεί το περιβάλλον και να μην καταστραφεί το οικοσύστημα της περιοχής. Στη σύσκεψη αποφασίστηκε και έγινε κινητοποίηση στις έδρες της αποκεντρωμένης διοίκησης στην Πάτρα και το Μεσολόγγι, καθώς και μεγάλη κινητοποίηση στη γέφυρα Ρίου Αντιρίου με τη συμμετοχή όλων των φορέων. Τελειώνοντας, θα θέλω να πω 2 πράγματα για αυτή την κινητοποίηση. Με σύνθημα «Όχι στο αιωλικό πάρκο στον Πατραϊκό, φθηνό ρεύμα για όλο το λαό», έγινε μεγάλη δυναμική κινητοποίηση στη γέφυρα Ρίου Αντιρίου την Κυριακή 3 Νοέμβρη, μετά από πρόσκληση 200 φορέων με πλήθος κόσμο τόσο από την Αχαΐα όσο και από την Ετωλακρηνανία. Απαιτήσαμε να μην χωροθετηθεί και αδειοδοτηθεί το υπεράκτιο αιωλικό πάρκο στον Πατραϊκό, που δεν πρόκειται για πάρκο, είναι έβυχη η λέξη, αλλά είναι κάτι το αντίθετο, είναι βιομηχανική εγκατάσταση τεράστια στην αυλή του σπιτιού μας, όπως έχει αναφέρει και ο Δήμαρχος. Στην ομιλία του ξεκαθάρισε ότι ο λαός της περιοχής δεν θα επιτρέψει την αρπαγή και καταστροφή του φυσικού του πλούτου για να πλωτίζουν οι πολυεθνικές και επανέλαβε ότι είναι αιτία πολέμου η εγκατάσταση του αιωλικού πάρκου στον Πατραϊκό. Είμαστε σε επαγρύπνηση και ετοιμότητα για να μην εγκατασταθεί το σχεδιαζόμενο πάρκο στον Πατραϊκό κόλπο. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση και καλή δύναμη και επιμονή στους στόχους σας, να είμαστε σε διαρκή αλληλοενημέρωση, γιατί ο αγώνας και για το δίκαιο είναι κοινός. Σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση και για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε, κύριε Αστράγαθε. Ευχαριστούμε και τον δήμαρχό σας και εσάς προσωπικά που κάνατε τον κόπο να μας πείτε τη θέση σας και τις δικές σας εξελίξεις.